Λοιπόν, παιδιά, ξέρουμε να σπάσουμε πινιάτα. Ναι. Ωραία. Για να σπάσουμε την πινιάτα πρέπει να χτυπάμε ένας. Εδώ, συγγνώμη λίγο. Με αυτό, όχι πάρα πολύ δυνατά. Η πινιάτα έχει μέσα. Συγγνώμη. Η πινιάτα έχει μέσα εκτός από γλυκά και παιχνίδια. Δεν ακούγομαι, εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, χτυπάμε μία και πάμε πίσω, τρέχοντας, εντάξει. Πάμε, Ολυμπία. Το όνομά σου. Κάτια. Πάμε, Κάτια. Η Κάτια. Έλα, δυνατά. Δεν πειράζει. Το όνομά σου. Κατερίνα. Πάμε. Όνομα. Δήμητρα. Άντε. Όνομα. Καλή, μην φοβάστε. Ας βοηθάει λίγο ένας από τους οδηγούς να παίρνει το καλό. Το όνομα. Αναστάση. Εντάξει. Μετά θα λέμε και επίθετο, να ξέρετε, στη δεύτερη φορά. Πάμε. Φτάνει, Αναστάση. Δυστυχώς ο Αναστάσης μόνο δύναμη στη φωνή είχε. Εσύ. Κατερίνα. Τι λες, καλέ. Ειρήνη. Έλα, Ειρήνη. Δυνατά. Μαριλίτα. Έλα, Μαριλίτα. Δυνατά, δυνατά. Καλέ, βοηθήστε το μωρό. Τι Κάλλη. Δυνατά, Κάλλη. Κασταλίνα. Έλα, Πασχαλίνα. Λίνα. Σοφία. Έλα, έλα. Καλέ, δυνατά. Μαριαλένα. Μπράβο, Μαριαλένα. Ειρήνη. Μόνο μας Πινιάτα έπεσε. έπεσε, αλλά δεν έσπασε. Πάμε να βοηθήσουμε λίγο ένας μεγάλος να έρθει να την κρεμάσουμε.